και άμετρο τον πόνο τη νύχτα που στο Γολγοθά κατέβαινε τον δρόμο. Τον Ιωάννη έχει πλάι της, μέσα στο σκοτάδι εκείνο τι πέτρες ανατρίχεσαν στο μυστικό της σύνο. Όλα τριγύρω σιωπηλά, βουβός είναι ο δρόμος. Θα ρίξει πως τον κόσμο ενέτρωσε ένας μεγάλος πόνος. Και βαδίζουν σαν σκιές στα άχαρα εκείνα μέρη και μυριολόγια η Παναγιά μας τα πιο όμορφα που ξέρει λέει. Τα λένε τα όλη και πλαγιές και από όπου κι αν διαβαίνει. Και ό,τι λουλούδι τρυφερό που βρίσκει στον δρόμο το μαραίνει. Κλαίει η Παρθένος που έγινε σκοτάδι εκείνη η μέρα. Μα είναι ο Χριστός και άνθρωπος και η Παναγιά μητέρα. Ξάφνου ακούει πιο κάτω μια φωνή που την ερημιά ταράζει. Ω, τι φωνή η πιτερή, ποια είναι, γιατί φωνάζει, γιατί στενάζει, ποια σαν και με αλυπονή και μυριολόγια λέει για του παιδιού της το χαμό και άλλη μάνα κλαίει. Να μια μάνα κάθεται εκεί στην άλλη άκρη και παρηγόρετα θρυνεί και χύνει μαύρο δάκρυ. Και εκείνη σαν την Παναγιά το γιο της έχει χάσει και δεν μπορεί η άμυρη στιγμή να τον ξεχάσει. Η Παναγιά μας τον Χριστό τον είδε σταυρωμένο, μα εκείνη δε το γιο της σε δέντρο κρεμασμένο. Ω, πόσο κλαίει το κλάμα της δεν συγκινεί κανένα. Αισθάνεται τον πόνο της η Παναγιά Παρθένα. Ακούει τον μυριολόγη της και πάει να τη γνωρίσει. Λίγα λόγια αγάπης να της πει να την παρηγορήσει. Με ένα χαμόγελο γλυκό, να του Χριστού η μητέρα. Της λέγει είσαι δυστυχής, τι σέρνεις εδώ πέρα. Δεν είσαι η μόνη που έχασε το φως του οφθαλμό σου. Είμαι κι εγώ, μη δέρνεσαι. Πες μου ποιος ήταν ο γιος σου. Η μάνα που είναι ένοχη τα μάτια χαμηλώνει και η ερώτηση αυτή στα σπλάχνα την πληγώνει. Σκύβει δειλά και σιωπηλά, της λέγει αδερφή μου, Ιούδας ονομάζεται το άμυρο παιδί μου. Μόνο μια μάνα, μόνο αυτή, σ' όλο τον κόσμο ξέρει τι κοφτερώνει στο βαθιά τα σπλάχνα μου μαχαίρι. Στους πέντε δρόμους δείχτηκα, σαν αδερφή, σαν μάνα, ω Θεέ μου που να μην έσωνα ποτέ να γίνω μάνα. Η Παναγιά κατάλαβε, το γιο της τον γνωρίζει. Είναι όμως η μητέρα του Θεού, δεν φεύγει, δεν γονγίζει και τον δικό της τον καημό ξεχνά την ώρα εκείνη και για τη μάνα του κακού τα δάκρυά της σκύνει. Σκύβει και την εσπάζεται, χαϊδεύει τα μαλλιά της και την κρατάει με στοργή σφιχτά στην αγκαλιά της. Της λέγει λόγια τρυφερά και την γλυκομερώνει. Της δίνει θάρρος, δύναμη και πάνω της σηκώνει. Έλα της λέει η άμυρη, πρέπει να ξεποστάσεις. Πάμε μαζί στο σπίτι μου τη νύχτα να περάσεις. Εκεί και δυο τον πόνο μας το μητρικό να πούμε, να σμίξουμε τα δάκρυα και να προσευχηθούμε. Αυτά είπε η δέσποινα στη δύστυχη τη μάνα. Ω, τι έσπλαχνη η Παναγιά και ξεκινούν αντάμα. Η μια στις άλλες το πλευρό. Σκυφτές συλλογισμένες, οι δυο μητέρες περπατούν αδερφογκαλιασμένες. Γιατί ο Χριστός μας σήμερα στο Γολγοθά κρεμάται και έδωσε τέτοια εντολή αλλήλους να αγαπάτε. Μπράβο.